Ενώ πως σου ελάλουν πια να δεις. Μπήκε ξανά σε τον γκρουπ το φιλελεύθερο. Άγιον και like βλέπω. Μάλιστα κύριε. Πόψε να της φυτέψουμε κανένα post που κανένα ρατσιστή, σεξιστή. Να την παλάρουμε. Μπορούμε και καλύτερα. Κάτι πιο προσωπικό. Να πάει άσκηση τώρα σε λίγο, να βγουν οι ανασφάλειες της. Θυμάσαι και τη φίλη της την αριστοκράτησα που κάμουν το μοντέλο. Βλέπει συχνά το Instagram της. Άρα η Μυρτώ. Έβαλαν και υποψηφιότητα με το κόμμα του παπάκι της Τσίνη. Ρε μα, μόλις έβαλε sponsor πώς που κράζει αλλοδαπούς. Σχόλασες για σήμερα. Σε καλλιτέχνη ρε. Έχει 4 updates που με δάμε. Να μέσα σε φιονά αύριο που φκένει το ζυνούρκο. Μα και να σε φύγουν εσένα δάμε, μόνος σου να κλείσουν το μαγαζί. Άντε ρε γέρο, ξέρεις ως πάντα πράγματα τότε. Εγώ κουμαντάρω τα cookies που φέρνει. Πιστεύει... Κάποτε η δουλειά μου ήταν να βρίσκω μόνο τη μουσική σ' αρέσκει. Άντε, άνοιξες να μπει. Έναν τούτη. Εν τούτε ρε, τελειώνει, άνοιξε. Έναν είναι η δική μας. Συγγνώμη. Συγγνώμη. Εν τούτον που ψάχνεις? Ναι, να σε καλά, ευχαριστώ. Ωραία. Γίνει και γέρι μόνο το κινητό. Μυρτώ. Ρένα μου, τώρα σε κατάλαβα. Σε καλά? Καλά είμαι εσύ. Καλά. Μα κάτι άλλαξες? Τα μαλλιά σου. Όχι, πάντα έτσι ήταν. Άτε ρε. Εσύ είσαι στην τρίχα παντός, ως συνήθως. Σταμάτα, τίποτα δεν κάνω εγώ. Όχι και τίποτε, ρε, αφού θωρώ μες στο Instagram. Αχ, θωρείς και όλα τα post για τις εκλογές. Χάλια. Πες μου όμως εσύ τι να μου κάνεις τώρα, πού είσαι? Εγώ είμαι στη PKY ακόμα. Τελειώνω τώρα το charter μου. Ρε, σου είπα. Φεύγει ο βοηθός του ελεκτή μας. Δεν τρέχει να περάσεις από το νου μου. Φαντάστηκες να έρχεσαι σε εμάς. Ήταν πολλά ωραία. Ναι, όπως τους παλιούς καλούς καιρούς. Ναι ρε. Όχι σαν τώρα που είμαι με εκείνους όλους τους γέρους. Άνοιξε λίγο την Έχω κάμερα. απόψη μου. Άκουμε, εμπολά καλός ο μισθός. Και δημόσιο και καινούργιο κινητό δώρο μαζί με τον το ρολόι. Να δω. Είναι ωραίο, να. Ναι, και είναι πολλά βοηθητικό να κάνεις γυμναστική. Εν τω μεταξύ, η ώρα που σε κρατώ δάμε, είπαμε πώς τη λαλούν τη μάρκα του. Ποιο μοντέλο, ναι. Μην δεν έχεις να μπει. Να σκεφτούμε να μου να κάνουμε πρώτα. Ρε, μην τις ανοίξεις, λάλο. Το πίσω πριν να έχουμε... Να της βάλω προσφορά δωρεάν μουσική για 3 μήνες. Αρκίσες. Να πράγμα. Γιατί είναι και εδώ έξω ακόμα. Απλά θέλω να άλλη μάρκα και γι' αυτό ήταν... Πέρασε έξω. Όχι, σας παρακαλώ. Πέρασε. Συνεχίζεις κανονικά εσύ. Μάλιστα. Sorry, μερικές φορές αρκεί λίγο. Και εμένα που είναι πιο καινούριο μοντέλο και αρκεί παραπάνω άλλο όπως.